νιώθω τυχερός που βρέθηκα σήμερα εδώ, σε ένα νησί το οποίο έχει μια μοναδική θέση στην παγκόσμια ιστορία του πολιτισμού. Και όπως είχα την ευκαιρία να πω και το πρωί στη Λέρο, ο πλούτος κάθε νησιού είναι η ταυτότητά του. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που οι κάτοικοι του νησιού και οι αρχές του νησιού έχουν επίγνωση, έχουν συνείδηση αυτής της σημασίας και φροντίζουν ακριβώς με σεβασμό στην ιστορία και στο περιβάλλον να αναπτύσσεται το νησί, αλλά με έναν τρόπο που να μην αλλοιώνονται αυτά τα ταυτοτικά του χαρακτηριστικά. Χαίρομαι επίσης που σήμερα ήταν η αφορμή για να είμαστε εδώ, τα εγγένεια ενός μικρού έργου, αλλά τόσο σημαντικού, όπως αποδείχθηκε. Σημαντικό για τη ζωή των κατοίκων, αλλά και σημαντικό σε εμπειρία, όπως μας περιέγραψε ο Δήμαρχος, τα διάφορα στάδια που πέρασε για να μπορέσει να υλοποιηθεί. Εδώ ο Υπουργός, ο Γραμματέας μπορούν να πούν περισσότερα για το συγκεκριμένο έργο. Εγώ το μόνο που θα ήθελα να πω είναι ότι το έργο αυτό δεν είναι ένα μεμονωμένο έργο. Είναι μέρος ενός προγράμματος, το οποίο αποσκοπεί στο να εξασφαλίσει το αγαθό του πόσιμου νερού σε όλα τα νησιά και από ό,τι έχω ενημερωθεί, η φιλοδοξία είναι μέχρι το τέλος του χρόνου αυτό να έχει συμβεί σχεδόν πλήρως. Και επίσης θέλω να πω ότι ακόμα και αυτό το πρόγραμμα εντάσσεται σε μια γενικότερη πολιτική που αφορά τα νησιά και που ο Πρωθυπουργός της χώρας είχε ανακοινώσει πέρυσι στην Ίσυρο. Και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η προσπάθεια αυτή, η εμπειρία για να διαμορφώσουμε αυτή τη στρατηγική για τα νησιά ήταν πολύ χρήσιμη και για εμάς τους ίδιους, για την κυβέρνηση. Διότι διαπιστώσαμε ότι για να έχουμε μια πολιτική για τα νησιά, αφενός δεν χρειάζεται ένα Υπουργείο, πράγμα το οποίο έγινε, αλλά χρειάζεται η συνέργεια όλων των Υπουργείων πρακτικά, για να παραχθεί ένα αποτέλεσμα. Και επίσης είδαμε ότι ενώ στα χαρτιά και στους νόμους του κράτους αναγνωρίζεται η αρχή της νησιωτικότητας, στην πράξη αυτή η αρχή ακόμα δεν έχει κατακτηθεί και θα πρέπει να συνεχίσουμε την προσπάθειά μας, ούτως ώστε να συνειδητοποιηθεί ότι τα νησιά πρέπει να έχουν όχι προνομιακή αντιμετώπιση, αλλά πρέπει να έχουν μία αντιμετώπιση που να επιλύει τα προβλήματα που δημιουργούνται ακριβώς λόγω του νησιώτικου χαρακτήρα, λόγω της απόστασης, λόγω της θαλάσσιας διαδρομής που πρέπει να γίνει για να φτάσουν τα προϊόντα και οι άνθρωποι στα νησιά, λόγω της απομόνωσής τους και ούτω καθεξής. Και η προσπάθειά μας ακριβώς αποσκοπούσε και αποσκοπεί στο να ασχολούνται με την νησιώτικη πολιτική όχι μόνο το Υπουργείο το συγκεκριμένο, αλλά όλη η κυβέρνηση. Όσοι, ιδίως ο Δήμαρχος και οι Δήμαρχοι και όσοι είχατε εμπλοκή και έχετε εμπλοκή με το ελληνικό κράτος, ξέρετε ότι αυτό δεν γίνεται αυτόματα. Αλλά αυτό το οποίο θέλουμε να αλλάξει είναι ακριβώς να μην ανεχόμαστε τα προβλήματα, αλλά να είμαστε σε ένα διαρκή αγώνα για την αντιμετώπιση τους. Θα ήθελα επίσης, τελειώνοντας, να πω ότι όλη αυτή η οδυνηρή εμπειρία που ζούσαμε και ως ένα βαθμό ζούμε ακόμα, η εμπειρία της χρεοκοπίας της χώρας μας, η εμπειρία των μνημονίων και της επιτροπίας που πολλές φορές παίρνει τη μορφή προσβλητική για την ελληνική δημοκρατία και τους θεσμούς μας, όλη αυτή η εμπειρία φαίνεται ότι διαμορφώνονται επιτέλους οι προϋποθέσεις να πάρει ένα τέλος. Η τελευταία συμφωνία που έγινε στο Eurogroup εξασφαλίζει δύο πράγματα. Το πρώτο είναι καθιστά ορατή την πορεία για την έξοδο, για το τέλος των μνημονίων, και το δεύτερο, υπάρχει μία στροφή της έμφασης, της προσπάθειας στην ανάπτυξη και όχι απλώς σε μέτρα δημοσιονομικής λιτότητας όπως γινόταν τώρα. Και ακριβώς αυτό το νέο δεδομένο καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε, ούτως ώστε να οδηγηθούμε σε μια νέα φάση όπου αυτή η σκληρή εμπειρία θα αποτελέσει παρελθόν. Όχι όμως παρελθόν το οποίο πρέπει να το ξεχάσουμε,
αλλά ένα παρελθόν από το οποίο πρέπει να αντλήσουμε διδάγματα και μαθήματα για το μέλλον. Κάθε μέρα που περνάει, βλέπουμε όλοι, ακούμε όλοι ότι αυτή η χρεοκοπία που ζήσαμε δεν είναι ένα τυχαίο, δεν ήταν τυχαίο γεγονός, αλλά ήταν ένα σύστημα εξουσίας που οδήγησε τα πράγματα εκεί, που άρχιζε από το κράτος, πήγαινε στις τράπεζες, πήγαινε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, διεύρωνε ακόμα και τα συστήματα υγείας και έκπληκτοι διαπιστώνουμε όλοι πράγματα που γινόταν δίπλα μας και δεν είχαμε συνείδηση του τι ακριβώς γινόταν. Άρα πρέπει να δούμε όχι απλώς πώς θα πάμε σε μια πορεία ανάπτυξης, αλλά πώς θα δημιουργήσουμε νέα πρότυπα